Γεια σας, είμαι η Λία από το Lia's Creations και είμαι σήμερα εδώ για να σας δείξω πώς έφτιαξα αυτό το εύκολο κάλυμα για ένα μαξιλάρι 60x30 εκατοστά. Πάμε να δούμε πώς το έφτιαξα. Το μόνο που χρειάζομαι είναι δύο ίδια κομμάτια υφάσματος 61x30 εκατοστά και ένα φερμουάρ των 40 εκατοστών. Βάζω τα κομμάτια του υφάσματος καλή με καλή μεριά να κοιτάνε μεταξύ τους και βρίσκω το κέντρο της μίας μεγάλης πλευράς. Από αυτό το σημείο μετράω 19 εκατοστά προς τα δεξιά και βάζω μία καρφίτσα. Κάνω το ίδιο και από αριστερά. Συγγνώμη που δεν έχω εικόνα γι' αυτό. Θέλω περιθώριο ραφής 1,5 εκατοστό. Είναι μεγάλο γιατί εκεί πάνω θα μπει το φερμουάρ. Ξεκινάω και ενισχύω τη ραφή μου. Ράβω με μέτριο μήκος ραφής μέχρι να φτάσω στην πρώτη καρφίτσα. Εκεί ενισχύω τη ραφή μου και αλλάζω το μήκος ραφής στο μεγαλύτερο που έχει η μηχανή μου. Ράβω έτσι μέχρι να φτάσω στην επόμενη καρφίτσα. Εκεί περνάω το σημείο της καρφίτσας και ενισχύω πάλι τη ραφή μου. Αλλάζω το μήκος ραφής σε μέτριο και συνεχίζω μέχρι το τέλος, όπου και πάλι ενισχύω τη ραφή μου. Οι καρφίτσες είναι η αρχή και το τέλος του φερμουάρ, γι' αυτό και θέλω να είναι ενισχυμένες. Επόμενο βήμα είναι να ανοίξω το περιθώριο ραφής και να το σιδερώσω καλά, για να μπει επάνω το φερμουάρ. Αφού το σιδερώσω, το στρώνω στο τραπέζι με την καλή μεριά να κοιτάει προς τα κάτω. Βρίσκω το κέντρο και σημειώνω με μία καρφίτσα. Διπλώνω το φερμουάρ για να βρω το κέντρο του και το τοποθετώ πάνω στο ύφασμα με την καλή μεριά να κοιτάει προς τα κάτω και τα δύο κέντρα να συμπίπτουν. Στερεώνω προσωρινά με λίγη κολλητική ταινία και καρφιτσώνω το φερμουάρ έτσι ώστε τα δοντάκια του να είναι ακριβώς στην ένωση, επάνω στη ραφή. Βάζω σε όλο το μήκος του φερμουάρ καρφίτσες και θα ράψω με το ποδαράκι του φερμουάρ. Κανονικά, τα δοντάκια του φερμουάρ μπαίνουν κάτω από το ποδαράκι, εκεί στην ειδική λακκούβα. Εγώ εδώ θέλω να αφήσω κενό, οπότε η άκρη από ποδαράκια είναι αυτή που ακουμπάει στα δοντάκια του φερμουάρ. Ράβω όλο το φερμουάρ και από τις δύο πλευρές και ράβω επίσης με ενίσχυση την αρχή και το τέλος του φερμουάρ. Καλό είναι να μην ξεκινήσετε στην αρχή του φερμουάρ που είναι το πιαστράκι, αλλά κάπου στη μέση και εκεί θα είναι πάλι το σημείο που θα τελειώσετε. Στρώνω πάλι στο τραπέζι και θα ξυλώσω τις ραφές που είναι πάνω στο φερμουάρ. Προσοχή όμως, μόνο τις ραφές που είναι πάνω στο φερμουάρ, όχι δεξιά και αριστερά από αυτό. Αφού τις ξυλώσω, ελέγχω πριν προχωρήσω. Το φερμουάρ πρέπει να ανοίγει και να κλείνει τέλεια και όταν είναι κλειστό να μην φαίνεται σχεδόν καθόλου. Ανοίγω το φερμουάρ για να μπορέσω να γυρίσω αργότερα το μέσα έξω και ενώνω καλή με καλή πλευρά. Επειδή δεν έχω κοπτοράπτη, εκτός από την κανονική ραφή που θα κάνω στις τρεις ελεύθερες πλευρές, θα κάνω και μία zigzag ραφή για να μην ξεφτύσει με τα πλυσίματα. Ακολουθώ τις γραμμές που έχει πάνω η μηχανή μου για να μπορέσω να ράψω ευθεία. Όταν φτάσω στη γωνία, κατεβάζω τη βελόνα, σηκώνω το ποδαράκι, στρίβω το ύφασμα, κατεβάζω το ποδαράκι
και συνεχίζω ευθεία. Δεν ξεχνάω να ενισχύω τις ραφές πάντα στην αρχή και στο τέλος, ειδικά σε ένα μαξιλάρι που οι ραφές του δέχονται αρκετή πίεση. Πριν γυρίσω το μαξιλάρι το μέσα έξω, κόβω όλες τις γωνίες για να γίνουν μυτερές. Κόβω κοντά στη ραφή, αλλά με μεγάλη προσοχή να μην κόψω τις ίδιες τις ραφές. Τώρα γυρίζω το μέσα έξω και πιέζω τις γωνίες για να γίνουν μυτερές, είτε με τα δάχτυλα είτε με κάποιο εργαλείο. Σιδερώνω καλά και είναι έτοιμο για να μπει το μαξιλάρι. Αυτή ήταν η κατασκευή μου και για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε like. Αφήστε τα μηνύματά σας για το τι θα θέλατε να δείτε σε κάποιο άλλο βίντεο. Να μου πείτε τις εντυπώσεις σας από τις δικές σας κατασκευές, αλλά και για ό,τι απορία έχετε. Μπορείτε αν θέλετε να στείλετε φωτογραφίες στη σελίδα μου στο Facebook. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, είναι απολύτως δωρεάν. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ως τότε, καλές κατασκευές!